πάρα πολύ σημαντικό και έχασε το πρώτο παιχνίδι φέτος. Αυτό είναι σημαντικό. Ο ίδιος και σημαντικό. All Europe see today what happened in this match. We create so much chance, 23 shoot, 7 I think in target, but we didn't have lucky to score. And normally when it was good results, nobody can see me here, but today I feel I take responsibility to come here and to say in front of everybody. I take responsibility for this goal, of course. Somebody they say was Andreas mistake, he didn't catch the ball, but no. I take responsibility, and that's it. And I think everybody see how much Olympiakos is strong, but I'm sure all fans and everybody, they believe in us, but okay, today was like this, but we will continue to fight till end, sure. Όλη η Ευρώπη είδε σήμερα το τι συνέβη. Είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Είχαμε 23 ευκαιρίες, από τις οποίες 7 ήταν στο στόχο. 23 τελικές από 7 στο στόχο. Δεν καταφέραμε όμως, δεν είχαμε την τύχη να μετατρέψουμε κάποια από αυτές σε γκολ. Θέλει να πει πως θέλει να αναλάβει την ευθύνη για το γκολ που βάλαμε. Κάποιοι θα πούνε πως έφταιγε ο Ανδρέας, όμως εκείνος θέλει να επιμείνει πως η ευθύνη είναι δική του. Θέλει να πει πως ο ίδιος δεν φαίνεται πουθενά όταν τα αποτελέσματα είναι θετικά. Όμως όταν γίνεται κάτι τέτοιο θέλει να το τονίσει, θέλει να πει πως φταίει αυτός. Από εκεί και πέρα όλος ο κόσμος είδε τι συνέβη σήμερα. Ο κόσμος του Ολυμπιακού πιστεύει σε εμάς, έδειξε πως πραγματικά πιστεύει στην ομάδα, δείξαμε πως έχουμε την ποιότητα και πως μπορούμε να συνεχίσουμε από εδώ και πέρα, παρόλο που σήμερα δεν καταφέρουμε, να συνεχίσουμε με άλλα αποτελέσματα. Το γεγονός όμως ότι η ομάδα δημιούργησε, άσχετα αν της έφτασε τις ευκαιρίες, είναι ένα θετικό σημάδι για την συνέχεια του πρωταθλήματος και γενικά. Of course, season just started, season is so long. We will not give up and for sure we will give our maximum to be champion this season. That's for sure. 100%. Φυσικά και είναι σίγουρο πως θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε, θα τα δώσουμε όλα για να γίνουμε πρωταθλητές. Σήμερα δείξαμε πως πραγματικά τι μπορούμε να κάνουμε, πως είμαστε δυνατοί. Για το που έγινε στο τέλος, δεν είναι συμφωνικό. Ο κόσμος θα χαιρετάει την ομάδα, παρότι έχει φτάσει πως έγινε σε τέλος και συμπέκτης. Of course, they see our energy. We put, everybody gave 100%. We create so much chance. This is unbelievable. But today we was not lucky to score. Unbelievable. But okay, we will not give up again, I think. Ήταν απίστευτο αυτό που συνέβη σήμερα, γιατί ο κόσμος έμεινε, γιατί είδε την ενέργεια που δώσαμε. Όλοι δώσαμε το 100%, προσπαθήσαμε πάρα πολύ, δημιουργήσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Δεν καταφέραμε όμως, δεν είχαμε την τύχη να σκοράρουμε σήμερα. Θα συνεχίσουμε όμως, θέλω να το τονίσει αυτό, πως δεν θα παραιτηθούμε. Για τη φάση του γκολ, τι ακριβώς είναι, ξεγέλασε το γήπεδο. Why did you react like this in the goal? Okay, I try my best, of course, but in that moment, I think the best what I can do, of course, to shoot the first ball. But I didn't make so good, and that's it, because I think I'm not alone. And ball was on the line, and for me, I say it's impossible to make touch and shoot. I decide to make first touch, and yeah. Νόμιζε πως δεν είναι μόνος του, αποφάσισε να κάνει εκείνος την πρώτη παλιά. Φυσικά δεν ήταν έτσι, ήταν απίστευτο αυτό που συνέβη. Δεν το υπολόγισε καλά, αποφάσισε να πάρει εκείνος την πρώτη επαφή, ενώ δεν έπρεπε να το κάνει αυτό. Δυστυχώς έτσι έγινε.